ότι η κατάληψη στην Βρετανία του Απιθύτα ή οι διαδηλώσεις των τελευταίων ημερών γίνονται για τον πτωχευτικό κώδικα, με τον οποίο πυροδότησε ένταση η κυβέρνηση. Έδωσα ένα παράδειγμα, λέμε λοιπόν ότι η κατάληψη στο Απιθύτα, για όνομα μπορείτε του Θεού, κύριε Τζανακόπουλε, εκτίθεστε. Για όνομα του Θεού, δεν έχω πυροσβεστήρα να σβήσω τη φωτιά. Μαζευτείτε λοιπόν, επιτέλους, κάντε ένα κρύο ντους πρωί-πρωί. Εσείς που λέτε διαρκώς πριν πάρετε ψέματα. Τον αστυνομικό σας και πάτε προστατευόμενο στην Ελληνική Βουλή, κάντε ένα κρύο ντους, για όνομα του Θεού. Αφήστε με να σταυρώσω μια λοιπόν, κουβέντα, δεν σας διέκοψα καθόλου. Ακούστε. Λοιπόν, το γεγονός κύριε Κοταρίδη, λέω τούτο. Η κατάληψη στο Απιθύτα. Αφήστε το χέρι, κύριε Τζανακόπουλε. Το γεγονός ότι είστε χειδαίος. Πηγαίνετε να βγάλετε τη φωτιά στο κεφάλι σας. Κατά αυτόν τον τρόπο, την ταραχή σας και το παραλήρημά σας. Την κυβέρνησή σας και τους βουλευτές σας, κύριε Κερίδη. Εντάξει, παιδιά, είναι πρωτοφανές αυτό. Τώρα να απαντήσει ο κύριος Κερίδης και να μιλήσει μετά. Ή θα μας καταγγείλετε και εμάς. Να μιλήσει. Ένα λεπτό. Λοιπόν, για όνομα του Θεού. Αν θέλετε, πάρτε ένα ηρεμιστικό, κάντε ένα κρύο ντους. Εντάξει, κύριε Κερίδη, εγώ αποχωρώ από την εκπομπή. Με αυτό το γελίο πρόσωπο δεν μπορώ να συζητώ άλλο. Κύριε Τζανακόπουλε, σοβαρολογείτε τώρα κι εσείς. Μα είναι δυνατόν τώρα. Σοβαρά τώρα. Μη συζητήσετε. Κύριε Τζανακόπουλε, σοβαρά τώρα. Σοβαρά τώρα. Λοιπόν, κύριε Κοταρίδη, αφού μίλησε για 8.